Τις 17 Σεπτεμβρίου θα γίνει μια εκδήλωση από το Εντούτο Νίκα, σας το πω τώρα και αλλιώς, την ώρα 11η πρωινή, την ημέρα Κυριακή, 17 Σεπτεμβρίου, 11 η ώρα, στη Μητρόπολη Αθηνών. Εκεί θα βρεθούμε για να ξεκινήσουμε να κάνουμε κι εμείς μια εκδήλωση. Θα ξεκινήσουμε από τη Μητρόπολη, θα ανεβούμε μέχρι τη Λιγίλη, θα περάσουμε από εκεί να πούμε και κάποια ΟΕ που οφείλουμε εκεί. Μετά θα περάσουμε από το Σύνταγμα να τιμήσουμε και τη Βουλή, να τους ψάλουμε τα άλλα τα ΟΕ εκεί. Θα κατεβούμε μετά στην Επισκοπή Αθηνών, εκεί θα πούμε και πάλι τα ΟΕ. Το κέντρο, το μασονάτο που παίρνονται αποφάσεις, δεν είναι η Βουλή των Ελλήνων. Η Βουλή των Ελλήνων είναι το εκτελεστικό κέντρο. Το κέντρο που παίρνονται αποφάσεις είναι η Επισκοπή Αθηνών. Τέλος! Το κέντρο των αποφάσεων των μασόνων στην Ελλάδα είναι η Επισκοπή Αθηνών. Γι' αυτό και λέμε 17 Σεπτέμβρη. Θα έρθουμε μέσα στην Αθήνα και θα ξεκινήσουμε από τη Μητρόπολη Αθηνών να κάνουμε απόταξη δαιμονίων με την ύψωση του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού. Γι' αυτό και λέμε ότι 17 Σεπτεμβρίου είναι ανωτέρα των άλλων συναντήσεων. Αυτής της 3ης και με συγχωρείτε 10η Σεπτέμβρη. Γιατί θα κάνουμε απόταξη δαιμονίων. Θα ξεκινήσουμε από τη Μητρόπολη των Αθηνών, Ριγίλης, Σύνταγμα και Επισκοπή Αθηνών. Εκεί θα τελειώσει η ύψωση του Τιμίου Σταυρού. Αλλά εκεί, ουέ και αλλημονό τους, αυτά που θα διαβαστούν στην Επισκοπή. Ουέ και αλλημονό σας. Γεννήματα Αχιδνών, από το Εντούτο Νίκα θα το βρείτε όλοι σας. Από το Εντούτο Νίκα θα το βρείτε. Όλοι σας. Μασοναριά του κερατά που με απειλείτε. Και είσαστε όλοι σας. Να το πούμε ομοφυλόφιλοι, να το πούμε ΛΟΑΤΚΙ, να το πούμε τι. Να το πούμε παιδεραστές. Τι να πούμε για εσάς. Και έχουμε αποδείξει. Τα λέω καλά Σεραφείμ Πειραιώς. Τα λέω καλά εκεί Σημείων Φθιώτιδος. Τα λέω καλά! Θα μου πείτε να μιλάω καλύτερα. Στους δαίμονες δεν μιλάμε καλύτερα. Τους δαίμονες πατάμε κάτω. Τους λιώνουμε. Αλήτες. Καταχραστήκατε τις ευαισθησίες των Ελλήνων. Την ευγένειά τους. Και η ευγένεια ξέρετε τι σημαίνει. Αλήτες. Και γεννήματα Αχιδνών. Μητροπολίτες και επισκοπάδες Ελλάδων και Κύπρου. Ευγένεια σημαίνει είναι το F του γένους. Και εμείς το F του γένους το έχουμε λόγω της βαπτίσεώς μας. Γιατί βαπτιστήκαμε χριστιανοί. Και το γένος μας είναι ουράνιο. Αλήτες. Και αυτός ο φαναριώτης, το ιωσφορικό φανάριον, που δεν πήγατε ποτέ να τον ελέγξετε γιατί είσαστε υπηρέτες. Υπηρέτες των Εφεωνίδων είσαστε. Σε παρτούζες σας έχουν βρει. Μυστικές υπηρεσίες των Ελλήνων. Της Ελλάδος, CIA και πάρα πολλές άλλες υπηρεσίες. Σε πάρτι και σε τρενάκια σας έχουν βρει. Όλα τα παπαδαριά, τα περισσότερα. 9 στους 10 από τους παπάδες. Υπάρχουν και ιερείς έντιμοι. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Έχουμε και εντιμότατους ιερείς. Εντιμότατους ιερείς. Εντιμοτάτους και ευσεβεστάτους και αγιοτάτους μπορώ να πω. Αγίους ιερείς στην Ελλάδα. Λίγοι. Από τους επισκόπους κανέναν μην πιστεύετε. Κανέναν λένε οι πατέρες. Κανέναν. Από τη στιγμή που δεν βγήκε ένας να ελέγξει την Ιερά Σύνοδο και να καλέσει την Ιερά Σύνοδο στο τραπέζι, μην πιστεύετε κανέναν. Όχι Νεόφυτο Μόρφου, όχι Αθανάσιο Λεμεσού, όχι Κύπρου Γεώργιο και εδώ τις Κοπριές, εδώ στην Ελλάδα και στην Κύπρο, πουθενά. Μην πιστεύετε απολύτως κανέναν. Είναι όλοι τους, όλοι τους Οφεωνίδες. Όλοι. Γιατί αν ήταν ένας ευγενής, ένας Μάρκος ευγενικός μωρέ, ένας ευγενικός Μάρκος μωρέ, ένας που να είναι μάγκας, που να φοράει παντελόνια και να τους βάλει κάτι να τους ελέγξει. Έστω και ένας από εσάς δεν υπήρχε. Και μας λέτε, τα λέω καλά Νεόφυτε Μόρφου και Λεμεσού Αθανάση, Σεραφιμούλη Πειραιώς, παιδεραστή του κερατά. Και όλοι σας, αλυταριά, παιδεραστές του γένους, αλήτες. Να με συγχωρείτε. Αλλά ξέρετε, έχουμε χάσει τον ύπνο μας μήνες τώρα. Χρόνια δεν κοιμόμαστε σαν άνθρωποι. Με αυτά τα τέρατα πάνω από το κεφάλι μας. Να πηδάνε τα παιδιά μας τα ίσα. Με συγχωρείτε που μιλάω έτσι. Να εκβιάζουν τα παιδιά μας, τις κόρες μας, τα αγόρια μας, τις μανάδες μας, τους πατεράδες μας, τις γυναίκες μας τις ίδιες. Ξέρουμε από εξομολογήσεις. Εκβιάζανε μητροπολιτάδες, γυναίκες, κάτω από το πετραχίλι. Ή θα μου κάνεις αυτά, ή θα πω στον άντρα σου εκείνα και τα άλλα. Τα λέω καλά. Θα μου γράψεις και εκείνο το χωράφι, θα μου γράψεις και εκείνο το διαμέρισμα.
Και η άλλη γυναικούλα το έκανε. Γιατί δεν ήθελε να χάσει τον άντρα που αγαπούσε. Να μην διαλύσει την οικογένειά της. Και το έκανε. Για αυτά τα τομάρια που κάθονται στους θρόνους και μου κουλάνε το δάχτυλο. Το όνομα ρε μπαγάστα σε Ραφιμούλη Πειραιώς να βρεθείς μπροστά μου. Να δεις πως γίνονται οι στήλοι άλατος. Βγες ρε μπαγάστα μπροστά μου. Αλήτη. Αλήτη. Να με συγχωρείτε όλοι σας. Αλλά αυτοί είμαστε. Μέχρι εδώ και μη παρέκει. Μέχρι εδώ και μη παρέκει με όλους σας. Γι' αυτό και δεν τολμάει κανένας βρωμερός επίσκοπος να με καλέσουνε σήμερα, αύριο, μεθαύριο, όποτε γουστάρει μέσα εκεί αυτή η βρωμερά σύνοδος, αυτό το παλιό σκύλο, ο βρωμόνιμος, ο κοπρόνιμος, να μου πει εμένα τα κάλαντα. Και να δείτε τι κάλαντα θα ακούσει, αλλά με κοινό όμως. Ούτε ο νεόφυτος, ο αγιολόγος, ο προφητολόγος, βγες ρε! Και έλεξε τους, γιατί δεν πάνε να λέξει αυτό στον Πατριάρχη, τον Βαρθολομαίο. Να του πεις κάτσε κάτω ρε κολόγερε εδώ, τι που μας κάνεις. Με τον Πάπα και εδώ μας διδάσκεται τώρα, λένε οι νηκτικοί πατέρες μας, λένε οι πατέρες μας. Εσύ τι κάνεις, δεν είσαι πατέρας της αδερφή, τι είσαι εσύ. Κόρη, τι είσαι εσύ και δεν πάει να τον ελέγξεις. Μας λες ότι λέγανε οι πατέρες, αλλά εσύ δεν κάνεις αυτά που λένε οι πατέρες. Νεόφυτε, βρωμόφυτε. Και εσύ και ο Αθανάσιος, εκεί ο άλλος ο Λεμεσού και ο Γιώργος ο πρώτος και ο Ερώνυμος Ελλάδος και ο Φαναριούς. Όλοι τους και οι 100. Γιατί δεν πηγαίνει, βρέθηκε ένας που μας λέτε για τον Θεόδωρο του Στουδίτη, αλλά δεν τον τιμάει κανένας. Μας λες νεόφυτε για τον έναν, τον μοναδικόν, τον Ευγένιο, τον Μάρκο τον Ευγενικό, αλλά δεν βγήκες μπροστά. Και θα γίνει σεισμός, χαίστηκα που θα γίνει σεισμός. Χριστό έχω. Και ρωτήσω να μου το παίξει σεισμολόγος. Μήπως είσαι κάτι άλλο. Νεόφυτε. Και όλοι σας. Και οι 100. Κύπρο και Ελλάδα. Γιατί αν δεν ήταν ένας πούστης από εσάς, θα έβγαινε και θα έλεγε τον Πατριάρχη. Εάν δεν ήταν ένας από εσάς πούστης. Στην ψυχή, στο σώμα, στο πνεύμα, παντού. Τα λέω καλά νεόφυτε. Και αν θες κάλεσαμε στην Κύπρο να τα πούμε από κοντά. Με κοινό όμως. Το μπορείτε. Με εμάς τσαμπουκάδες δεν περνάνε νεόφυτε. Γιατί εμείς είμαστε αλλού Ευαγγέλιο. Είμαστε του Χριστού το Ευαγγέλιο, άμα κατάλαβες. Και είμαστε χριστολόγοι. Εμείς δεν παίζουμε με τα ημερολόγια. Έχουμε ουρανολόγια. Και εμείς δεν γνωρίζουμε θεολογία. Παρά χριστοπραξία και χριστολογία. Και αυτό, η σφραγίδα μας είναι ο Σταυρός, ο Σταυρωμένος και η καινή μας Διαθήκη. Αυτή είναι η χώρα καταγωγής μου και αυτός που με έπλασε και με ζει και είμαι προέκτασή του. Είμαι θέλημά του νεόφυτε. Κατάλαβες.